είχαμε το να συναντήσουμε τον στρατιωτικό αναλυτή και συγγραφέα, τον Σάββατο Καλεντερίδη. Καλό μεσημέρι, κύριε Καλεντερίδη. Καλό μεσημέρι, κύριε Φιλιππακόπουλε. Να ξεκινήσουμε, σας παρακαλώ. Είχαμε χτες το βράδυ και τη νύχτα και τη δεύτερη καταδρομική επίθεση, εισβολή του Ισραήλ. Πιστεύετε ότι πλησιάζει όλο και πιο πολύ η κανονική χερσαία εισβολή? Η χερσαία επιχείρηση πιστεύω ότι θα καθυστερήσει για μερικές μέρες. Θα καθυστερήσει. Γιατί υπάρχουν μια σειρά αποζητήματα. Ένα από αυτά είναι το θέμα των ομήρων. Είναι σε εξέλιξη συνομιλίες αυτή τη στιγμή και διαβουλεύσεις για να βρεθεί μια λύση. Επίσης υπάρχει και το ζήτημα της ολοκλήρωσης της εγκατάστασης αμερικανικών αντιπυραυλικών συστημάτων στην ευρύτερη περιοχή, η οποία γίνεται για την προστασία του Ισραήλ σε περίπτωση που έχουμε κλιμάκωση του πολέμου και έχουμε προσβολή βαλιστικών πυράβλων, κυρίως από το Ιράν. Αυτό λοιπόν είναι ένα ζήτημα που πρέπει να ολοκληρωθεί. Ξέρετε, οι χώρες πηγαίνουν πάντα με το χειρότερο σενάριο. Όπως επίσης να ολοκληρωθεί και η ανάπτυξη αμερικανικών στρατευμάτων, όχι μόνο στο Ισραήλ. Γιατί, κύριε Φιλιππακόπουλε, τις τελευταίες μέρες οι αμερικανικοί στόχοι, είτε βάσεις είτε στρατεύματα που βρίσκονται στο Ιράκ και στη Συρία, δέχονται καταιγισμό πυρών και επιθέσεων από ομάδες που καθοδηγούνται από την Τεχεράνη, ασχέτως αν αυτό δεν το δέχεται η Τεχεράνη. Ναι. Άρα, μέχρι να ολοκληρωθεί όλη αυτή η διαδικασία, πιστεύω ότι θα καθυστερήσει η χερσαία επιχείρηση. Αλλά θα γίνει, λέτε. Αλλά θα γίνει, λέτε, κύριε Καλεντερίδη. Καταβάλλονται προσπάθειες από πολλές πλευρές, από τις ΗΠΑ, από τη Γαλλία. Γι' αυτό ρωτάω. Ναι, καταβάλλονται προσπάθειες να μην γίνει και να λυθεί διαφορετικά το πρόβλημα. Ξέρετε, οι ΗΠΑ, γιατί υπάρχουν πολλά προβλήματα και επιχειρησιακού χαρακτήρα, αλλά και πολιτικά ζητήματα για την επόμενη μέρα. Για παράδειγμα, διαβάζουμε ότι οι ΗΠΑ λένε στο Ισραήλ και εμείς μπήκαμε στο Ιράκ και στο Αφγανιστάν, αλλά δεν είχαμε σχέδιο για το πώς θα βγούμε. Και η έξοδός μας ήταν καταστροφική. Ακριβώς. Και για μας και για τις χώρες αυτές. Οπότε υπάρχει μια τέτοια διαδικασία, εξετάζονται πολλά σχέδια. Πάντως, κύριε Φιλιππακόπουλε, αυτό που μπορούμε να πούμε είναι ότι αυτό το πόλεμο δεν το θέλει κανένας. Ακριβώς. Και από ό,τι βλέπουμε δεν το θέλει ούτε το Ισραήλ, και αναφέρομαι στην κοινή γνώμη. Το 50%. Είδα τη δημοσκόπηση. Ναι, έγινε η δημοσκόπηση. Καλά λέτε το. Άρα τον πόλεμο αυτόν δεν τον θέλει, πιστεύω, το Ιράν. Διότι η κατάσταση του οικονομική είναι κακή και υπάρχουν και ζητήματα πολιτικής σταθερότητας. Όλοι θυμόμαστε τι συνέβη μετά τη δολοφονία της Μάσα Αμίνη. Είχαμε ογκώδεις διαδηλώσεις, όχι ανάμεσα σε Κούρδους, αλλά και Ιρανοί δημοκράτες, αντικαθεστωτικοί, που μπορούμε να πούμε ότι ήταν ίσως η μεγαλύτερη κρίση που βίασε, πολιτική κρίση που βίωσε η λεγόμενη Ισλαμική Επανάσταση. Επίσης, τον πόλεμο αυτό δεν το θέλει ούτε η Χεσμολάχ. Ξέρετε, το οπλοστάσιό της κοστίζει βέβαια. πάνω από δισεκατομμύριο, και αν το καταναλώσει δεν θα υπάρχει Χεσμολάχ στην ουσία, γιατί είναι πολύ δύσκολο να πληρωθεί. Δεν τον θέλει η Συρία, γιατί θα αποσταθεροποιηθεί περαιτέρω. Δεν το θέλει η Ορδανία και η Αίγυπτος, διότι είναι οι δύο υποψήφιες χώρες προς αποσταθεροποίηση. Δεν το θέλουν οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, γιατί μία κλιμάκωση σημαίνει ότι αυτός ο πόλεμος θα πάρει χρόνο και είναι πολύ δύσκολο για τις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής να αντέξουν δύο μέτωπα. Ένα της Ουκρανίας και ένα του Ισραήλ, πέραν των γεωπολιτικών επιπτώσεων που είναι εξαιρετικά αρνητικές. Δηλαδή μόνο η Χαμάς τον θέλει τον πόλεμο? Ούτε η Χαμάς τον θέλει. Η Χαμάς τον πολιτικό... Τον προκάλεσε όμως. Δεν τον θέλει, αλλά τον προκάλεσε. Τον προκάλεσε, αλλά ξέρετε, τον πολιτικό στόχο που επιδίωκε, δηλαδή τη συσπήρωση του μουσουλμανικού κόσμου, την ανάδειξη του Παλαιστινιακού, τον πέτυχε κυρίως με τον βομβαρδισμό του νοσοκομείου. Δεν έχει σημασία ποιος τον έκανε. Ναι, κατάλαβα πώς το λέτε. Σημασία έχει ότι πέτυχε το στόχο της. Άρα από τούδη και στο εξής θα ήθελε να αποφύγει τη χερσαία, γιατί ξέρετε η χερσαία επιχείρηση θα οδηγήσει και στο τέλος της Χαμάς, τουλάχιστον όσον αφορά τα επιχειρησιακά της στελέχη στη λωρίδα της Γάζας. Αυτός είναι ο στόχος του Ισραήλ.
Άρα μπορούμε να καταλήξουμε ότι αυτόν τον πόλεμο δεν το θέλει κανείς. Μάλιστα. Τώρα, να συνεχίσω το σκεπτικό σας και να βάλουμε την οικονομική διάσταση του θέματος, τις οικονομικές επιπτώσεις, που νομίζω ότι είναι και ο βασικός λόγος που δεν θέλει κανείς αυτόν τον πόλεμο. 250 εκατομμύρια δολάρια την ημέρα στοιχίζει στο Ισραήλ αυτός ο πόλεμος. 250 εκατομμύρια την ημέρα. Την ημέρα. Δηλαδή ήδη έχουν φύγει 5 δισεκατομμύρια δολάρια αυτές τις 20 μέρες. Αυτές τις 20 μέρες. Μιλάμε για πολύ μεγάλα ποσά, κύριε Καλντερίδη. Βεβαίως, είναι τεράστια. Όχι, αν κρατήσει μήνες, όπως λένε, αυτός ο πόλεμος, αντιλαμβάνεστε ότι θα πάμε σε δεκάδες δισεκατομμύρια δολάρια. Ακριβώς. Αν σκεφτούμε ότι έχουν σπαταληθεί στον πόλεμο της Ουκρανίας περίπου 150-160 δισεκατομμύρια δολάρια. Μέχρι τώρα για την Ουκρανία είναι τόσο, έχει φτάσει Μπορεί και παραπάνω. το κόστος. Μπορεί και παραπάνω. Μπορεί και παραπάνω. Γιατί και δεν συνυπολογίζουμε το κόστος του πολέμου για την ίδια την Ουκρανία. Μιλάμε για τη βοήθεια από τις Για τη βοήθεια από το ναι. Και το κόστος είναι πολλές δεκάδες δισεκατομμύρια και για την ίδια την Ουκρανία. Ένας πόλεμος μηνών στο Ισραήλ θα έχει τεράστιες οικονομικές επιπτώσεις, αλλά κύριε Φιλιππακόπουλε, σε αυτήν την περιοχή που είναι και η καρδιά της παγκόσμιας ενεργειακής βιομηχανίας, οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής και το Ισραήλ είχαν οικοδομήσει ένα σχέδιο καταβάλλοντας τεράστιες προσπάθειες πολιτικές και διπλωματικές για να αποκατασταθούν οι σχέσεις του Ισραήλ με μια σειρά από αραβικές χώρες και με αυτόν τον τρόπο οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής και το Ισραήλ να εξυπηρετήσουν δικά τους γεωπολιτικά συμφέροντα. Με αυτόν τον πόλεμο αυτό το οικοδόμημα έχει υποστεί ρήγματα. Αν συνεχιστεί μπορεί να γκρεμιστεί. Άρα οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής θέλουν να τελειώσει όσο το δυνατόν γρηγορότερο ο πόλεμος για να μην έχουμε ακόμα μεγαλύτερη συσπήρωση. Εάν έχουμε μερικές δεκάδες χιλιάδες αμάχους, αντιλαμβάνεστε ότι οι αραβικές κυβερνήσεις και να θέλουν να τηρήσουν άλλη στάση θα υποστούν τέτοια πίεση εσωτερική που θα υποχρεωθούν να πάρουν σκληρή στάση απέναντι στο Ισραήλ και απέναντι στη ΣΥΠΑ. Αυτό είναι κάτι που θέλει να αποφύγει η Ουάσιγκτον και γι' αυτό θεωρώ ότι αυτόν τον πόλεμο δεν τον θέλει κανείς. Αυτή είναι η βασική λόγη που προσπάθησα να αναπτύξω σε αυτή την ολιγόλεπτη αναφορά. Και έχουμε και το μεγάλο κεφάλαιο, το μεταναστευτικό, ένα θέμα το οποίο συζητήθηκε και χθες στη Σύνοδο Κορφής που είναι σε εξέλιξη στις Βρυξέλλες. Το τι θα γίνει η επόμενη μέρα. Οι πιέσεις, οι ροές θα αυξηθούν πάρα πολύ. Ήδη αρχίζουν και αυξάνονται. Και ξέρετε κύριε Φιλιππακόπουλε, οι πληροφορίες που παίρνουμε και είναι έγκυρες είναι ότι ένα μεγάλο μέρος του μουσουλμανικού κόσμου, του αραβικού κόσμου, ακόμα και της δυτικής όχθης και της Γάζας, παρότι οι Παλαιστίνοι που κατοικούν στη Γάζα υφίστανται τις συνέπειες της επιχείρησης της 7ης και οι συνέπειες είναι καταστροφικές, πάντως επειδή οι άνθρωποι αυτοί δεν έχουν και ορίζοντα, έχουν ριζοσπαστικοποιηθεί, δηλαδή και να μην είναι οπαδοί της Χαμάς, αναπτύσσουν αντιδυτικά σύνδρομα και αντιδυτικές συμπεριφορές. Ξέρετε, αν έρθουν 1 εκατομμύριο για παράδειγμα Παλαιστίνοι ή και 2 στην Ευρώπη, το πρόβλημα της ασφάλειας στις χώρες της Ευρώπης, όπως αντιλαμβάνεστε, θα ενταθεί. Άρα είναι και αυτή μία παράμετρος πολύ σημαντική για την Ευρώπη. Όπως επίσης υπάρχει και μία άλλη παράμετρος που έχει να κάνει με την Κίνα. Ξέρετε, οι μεγάλοι κερδισμένοι από αυτόν τον πόλεμο και χωρίς απώλειες είναι η Κίνα και η Ρωσία. Και η Ρωσία. Και το βασικό είναι, όπως είπατε αυτό, χωρίς απώλειες, κύριε Καλντερίδη. Και κερδισμένοι και χωρίς απώλειες. Εκεί λοιπόν, ξέρετε, υπάρχουν 2 μέτωπα ανοιχτά αυτή τη στιγμή για τις ΗΠΑ. Το μέτωπο της Ουκρανίας και της Μέσης Ανατολής. Και υπάρχει ένα τρίτο δυνητικό μέτωπο που βρίσκεται στη Νότια Συνική Θάλασσα, στην Άπο Ανατολή, στην Ταϊβάν με την Κίνα. Χθες επισκέφθηκε τις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής ο Γουάν Γκί, ο Υπουργός Εξωτερικών. Και από ό,τι έχει διαρρεύσει στον τύπο, αυτή η επίσκεψη έχει να κάνει με ρύθμιση λεπτομεριών για τη συνάντηση των 2 ηγετών, του Biden και του Xi, νομίζω μετά από λίγες εβδομάδες. Όμως θεωρώ ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, όπως δεν θέλουν να κλιμακωθεί ο πόλεμος με το Ιράν, έτσι
πιστεύω ότι σε αυτή τη συνάντηση συζητήθηκαν και ζητήματα για να κρατήσουν την ένταση χαμηλά και σε αυτό το τρίτο δυνητικό μέτωπο. Γιατί εάν η Κίνα ήθελε να επωφεληθεί από αυτή την κατάσταση της σχετικής αδυναμίας των ΗΠΑ να υποστηρίξουν δύο μέτωπα και έκανε κάποιες κινήσεις που το δυνητικό μέτωπο θα γινόταν και ουσιαστικό μέτωπο, ίσως και θερμό, αντιλαμβάνεστε αυτό θα ανατείναζε την παγκόσμια ειρήνη. Άρα αυτή είναι η κατάσταση και γι' αυτό στηρίζω την άποψή μου ότι αυτό το πόλεμο δεν το θέλει κανένας και κυρίως οι ΗΠΑ. Και να πάμε και στο ενεργειακό κομμάτι, τι επιπτώσεις μπορεί να έχουμε εκεί. Έχουμε τους αγωγούς, μπορεί να γίνουν διάφορα, έχουμε και εκεί διάφορα θέματα. Έχουμε ένα πολύ σημαντικό ζήτημα που αφορά καταρχάς την Ελλάδα. Έχουμε σε δύο τομείς της ενέργειας υπάρχουν διαδικασίες, συμφωνίες, συνεργασίες με το Ισραήλ. Ο ένας είναι ο Euro-Asia Interconnector, ένα καλώδιο μεταφοράς ηλεκτρικού ρεύματος από και προς το Ισραήλ, Κύπρο, Ελλάδα, Ευρώπη, το οποίο θεωρείται εξαιρετικής σημασίας για την ενεργειακή ασφάλεια και του Ισραήλ και της Ευρώπης. Εκτός από αυτό, είναι και το ζήτημα της μεταφοράς του φυσικού αερίου στις ευρωπαϊκές αγορές. Ξέρετε, πριν την εισβολή της Χαμάς της 7ης Οκτωβρίου, βρισκόμασταν ίσως κοντά σε μια συμφωνία της Τουρκίας με το Ισραήλ. Ο αγωγός να μεταφερθεί, το φυσικό αέριο να μεταφερθεί με αγωγό μέσω της Τουρκίας. Αυτό το ενδεχόμενο, αυτό το σχέδιο τινάχθηκε στον αέρα μετά τις εξαιρετικά επιθετικές δηλώσεις του Ερντογάν, με τις οποίες ονομάζει τη Χαμάς απελευθερωτική και όχι τρομοκρατική. Και όχι τρομοκρατική οργάνωση. Όπως καταλαβαίνετε, αυτό οδήγησε στην σκληρή αντίδραση του Ισραήλ. Νομίζω χθες είχαμε και μία ανακοίνωση του Ισραηλινού Υπουργείου Εξωτερικών, ενώ και ο ίδιος ο Ερντογάν είπε: βάζω στο ράφι τα ενεργειακά προγράμματα, την ενεργειακή συνεργασία που είχαμε συμφωνήσει με το Ισραήλ. Άρα εκεί υπάρχει ένα θέμα ελληνικού ενδιαφέροντος και κυπριακού, το ενεργειακό, αλλά ξέρετε, για να προχωρήσουν αυτά πρέπει να σταματήσει ο πόλεμος. Δεν είναι δυνατόν εν μέσω πολέμου. Επίσης υπάρχουν και μια σειρά από άλλα ζητήματα, οπλικά συστήματα που η Ελλάδα έχει υπογράψει συμφωνίες να προμηθευτεί από το Ισραήλ. Δεν ξέρουμε σε ποια φάση βρίσκονται και αν έχουν ολοκληρωθεί. Είναι όμως και αυτό ένα θέμα ελληνικού ενδιαφέροντος. Και φυσικά δεν ξέρουμε πού θα φτάσει και η τιμή του βαρελιού του πετρελαίου, κύριε Καλντρίδη. Ναι, αυτό έχει τσιμπήσει ήδη, έχει τσιμπήσει, αλλά δεν έχει ανέβει πολύ μέχρι τώρα. Αν έχουμε κλιμάκωση του πολέμου και επηρεαστεί η διέλευση των δεξαμενοπλοίων από τα στενά του Χορμούζ. Ακριβώς, αυτό εννοώ που λέτε τώρα, ναι. Για παγκόσμιο οικονομικό Είναι φιαλτικό σενάριο μετά. Γίνεται φιαλτικό το σενάριο μετά, κύριε Καλντερίδη, νομίζω. Παίρνει άλλη διάσταση. Ένα σενάριο που το φοβούνται όλοι. Ακριβώς. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλό μεσημέρι. Καλό Σαββατοκύριακο. Να είστε καλά. Και εγώ ευχαριστώ, να είστε καλά. Λοιπόν, αυτά από τον Σάββατο Καλντερίδη.